Αν βρεις κανένα απόλυσμα με μαγιό, στείλ το ναι! Κάτι τέτοια! Κάτι τέτοια! Τα λέμε εμείς όταν χαλάει το ψυγείο μας για να κάνουμε παγάνια! Κι όπως φαίνεται χαλασμένο είναι πάλι το ψυγείο σας! Το κακό σου το καιρό! Α, το ήθελε, μην μου πείτε πως δεν το ήθελε. Αλήθεια ρε παιδιά, τι θα γίνει με το τάπι μου, Έλα μωρέ, αστεία το κάνουν, γνωστή είναι. Γνωστή, Όλα τις εδώ στον Παρόμεν. Όχι, για το Σαββατοκύριακο ήρθε κι αυτή, της παρέας μας είναι. Καλά, και πώς δεν τους ξέρω. Και πότε να τους μάθεις, εσύ πόσο καιρό ήρθες? Αυτό να μου πεις. Και αυτός ο κρυεβάμενος. Ποιος? Αυτός δεν που μας έκανε πριν τις Αυτό να τσαφρινιές. σου πω την αλήθεια, ούτε εγώ τον Και ένας φίλος φυλάκι θέλει. Εγώ παιδιά πάω να πάρω το τάπι μου, φέρτε σκοφιά εδώ. Θα πάει τώρα να τους κάνει φασαρία. Καλά, ποιος την κρατάει τώρα αυτή. Βρε μυστήριο κορίτσι που είναι. Από το κόκκαλο! Φυλαχτείτε γιατί σας αμολύσαμε τορπίλα! Την είδαμε και την περιμένουμε! Κάτι τέτοιες τορπίλες εμείς τις μασάμε! Στάσου να γελάσουμε. Μια εφημερίδα ρε παιδιά, υπάρχει μια εφημερίδα μέσα. Θα δει, πειρατήρεμένε και τώρα θα δει. Γιάννη, να είστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Να το ζυγώνει! Θα έχουμε πλάκες τώρα. Η τορπίλα μας έφτασε στο στόχο. Δεν μένει τώρα παρά να εκραγεί. Πού είναι ο αστείος της παρέας, σας παρακαλώ. Περάστε δεσποινή. Τι γίνεται τώρα για να καταλάβω κι εγώ. Μπήκαμε στο τριώδιο. Ωραία μου δεσποινής. Όπως πολύ σωστά παρατηρήσατε από την πρώτη στιγμή, το πλοίο αυτό είναι πειρατικό. Α, έτσι. Ωραία τι μας λέτε. Μάλιστα, αλλά μην ανησυχείτε. Η ζωή σας προς το παρόν δεν διατρέχει κανένα κίνδυνο. Διατρέχει όμως η δική σας. Λυπάμαι δεσποινής μου, αλλά είμαι υποχρεωμένος να σας πληροφορήσω ότι θα σας κρατήσω εχμάλωτη ώσπου να εισπράξω από τους δικούς σας τα λίγα. Απ' το καΐκι! Το κορίτσι είναι εχμάλωτο! Θα το πάρετε πίσω μόνο αν μας δώσετε 20 μπουκάλες μπύρα! Θα τραγουδήσουμε. Να είμαστε εξηγημένοι. Θα τραγουδήσουμε και θα χορέψουμε. Έτσι παιδιά. Τράβα μπρος και μη σε μέλη, θάρρος η ζωή μας θέλει. Κι είναι πάντοτε ωραία η ελπίδα για παρέα. Η καρδιά σου να μη βάζει ούτε πίκρα ούτε μαράζει. Τράβα μπρος και μη σε μέλει, τράβα μπρος και μη σε νοιάζει. Τράβα μπρος, κι όσα έρθουν κι όσα πάνε, τράβα μπρος, και του κεφαλιού σου κάνε τράβα μπρος, πριν η νιώτη σου να φύγει τράβα μπρος, η ζωή μας είναι λίγη. Τράβα μπρος και μη σε νοιάζει, μια νυχτώνει μια χαράζει. Και ο κόσμος είναι σφαίρα που γυρίζει νύχτα μέρα. Μη λυπάσαι δεν αξίζει, τίποτα μη σε φοβίζει. Τράβα μπρος και μη σε νοιάζει, σφαίρα είναι και γυρίζει. Τράβα μπρος, Όσα έρθουν κι όσα πάνε, τράβα μπρος, Και του κεφαλιού σου κάνε. αχ τράβα μπρος, πριν η νιώτη σου να φύγει, τράβα μπρος. η ζωή μας είναι λίγη. Τράβα μπρος και μη σε νοιάζει, η ζωή μας όλα αλλάζει. Και δεν ξέρεις τι θα βγάλει απ' τη μια στιγμή στην άλλη. Πιες τραγούδισε και γέλα, αχ κάνε κάθε είδους τρέλα. Τράβα μπρος και μη σε νοιάζει, τράβα μπρος και χαμογέλα. Τράβα μπρος, Κι όσα έρθουν κι όσα πάνε, Τράβα μπρος. αχ και του κεφαλιού σου κάνε. τράβα μπρος, Αχ πριν η νιώτη σου να φύγει, η ζωή μας είναι λίγη. Ναι.
Ναι. Ναι. Εμπρός. Γεια σου. Γεια σου. Ναι, το έλαβα. Το έλαβα, λέω, το έλαβα. Μην ανησυχείς όμως, μην ανησυχείς. Εδώ είναι το καμάρι μας. Το καμάρι μας, λέω, εδώ είναι. Η αλήκη, ναι, εδώ είναι. Όχι, όχι. Αυτή τη στιγμή παρελάβνει. Παρελάβνει, λέω. Ως τι? Ως δόκιμος. Επάνω. Όλοι αξιωματικοί εμένα κοιτάνε. Μου φαίνεται ότι με πήρανε χαμπάρι. Κάνε πως δεν βλέπεις, κάνε πως δεν βλέπεις. Δεν είσαι το όπλο σας. Παρδόν. Προχώρα τώρα κι άστα βαρδόν. Ο μόνος υπεύθυνος είμαι εγώ. Μην τον ακούτε καλέ μπαμπά, εγώ φταίω για όλα. Εγώ φταίω, κύριε Δικητά. Τι φταίς εσύ καλέ που ανέβηκα εγώ στο καράβι, εσύ με προσκάλεσες. Ό,τι θέλει λέει. Εγώ φταίω, κύριε Δικητά. Το ξέρω, το παράπτωμά μου είναι βαρύ. Γι' αυτό δεν έχω καμιά θέση εδώ μέσα. Έχεις. Έχεις μια θέση του κατάρτη. Και θα σε κρεμάσω. Θα σε κρεμάσω και τους δυο. Και τους δυο. Το είπε και το έκανε. Ποιο? Τους κρέμασε.